Σήμερα θα μελετήσουμε για διαγωνισμούς στην ιστορία. Γεια σας κυρία. Γεια σου κορίτσι μου. Ήρθα. Κυρία, έβαλα και το βιβλίο που σας είχα πει. Το φυτό. Κυρία, φάγετε, πρέπει να μελετήσω την βλάβη του Θεού. Μπράβο κορίτσι μου, έτσι να προσπαθείς. Γεια σας κυρία. Γεια σας. Ο υπνάς. Παιδάκι μου, σήκω τώρα, θα καλέσω τη διευθύντρια. Σήκω. Σήκω τώρα. Σήκω τώρα, θα καλέσω τους γονείς σου. Δεν με νοιάζει, έτσι με έμαθα. Φεύγεις τώρα από εδώ. Κολλητήρο. Το υπνεράς. Θα τους βάλω για ο κάγκουρας. Τι είναι κυρία, υπάρχει Καλά, κάτι, εσύ. υπάρχει κάτι. Παιδάκι μου, είσαι στη ματίνη, γελί, καπέλο και κινητό. Δεν επιτρέπεται. Θα καλέσω τους γονείς σου. Ήρθες και με τσιγάρο. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Που με ζαλίσατε, Είναι φεύγω. ανεπίτρεπτο. Είναι αναπτύ. Φεύγω από εδώ. Φεύγεις, φεύγεις. Φεύγεις και να μην σε ξαναδώ. Αποβολή 5 μέρες. Γεια σας κυρία. Καλά, bitch. Κυρία, τι κάνετε, είστε καλά? Δεν είναι καλά τα μαθήματα μου, είπατε να τα κάνω, δεν τα έκανα ποτέ ξανά, δεν τα ξανακάνω τα μαθήματα. Κοριτσάκι μου, τι εμφάνιση είναι αυτή με κραγιόν στο σχολείο. Καταρχάς, τι κουβαλάς στη τσάντα. Μόνο καλλιτικά, τι είναι αυτά, κορίτσι μου. Ήρθες με στέμα στο σχολείο, πας καλά. Φεύγεις τώρα, 5 μέρες αποβολή. 5 μέρες. Και εμένα γι' αυτό έτσι και για τα έφευα κυρία. Φεύγεις, Δεν φεύγεις εδώ. Θα Εμένα. μιλήσεις στους γονείς σου. Είναι για Βασίλειο είμαι εγώ. Όλια σαν την τρελή. Θα μιλήσω στους γονείς σου. Γεια σας κυρία, γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Ο Μαρή, Φασαριώζης. κοίτα εδώ καλή μου κυρία, τι έχουμε εδώ. Ωραία, με ξέρεις, έχουμε τεστ στην ιστορία μου. Ωραία, τι έγινε, είμαι ο Οκ. διευθυντής. Είμαι ο διευθυντής, τι έγινε, Ποιος πρέπει να ήταν ο Ισραηλίτης. Ο Ισραηλίτης ήταν ο Παπαμακαρίου, Στεφανίου Μακαρίου. Τι είναι αυτά που λες! Δεν ξέρω. Τι λες. Θα με τρελάνει. Φεύγω. Φεύγεις. Γεια σας κυρία. Γεια κυρία. Το φυτό. Εσύ γιατί ήρθες, κορίτσι μου, πώς και ήρθες σήμερα μετά από 500 απουσίες που έχεις. Κυρία, θα μ' άρεσε λίγο. Αυτή που λείπει συνέχεια. Για να καλύψω λίγο το τέτοιο. Γιατί η μάνα μου να μου πάρει το μισθό. Να έχει υπογραφή μου, είπε η μαμά μου να βάλω. Κορίτσι μου, αυτό είναι τεστ για αύριο. Ωραία κυρία, αφού να τη βάλω την υπογραφή μου. Στα μούτρα σου φεύγεις, πενταήμερη αποβολή. Κάτσε να τη βάλω κυρία που στην πλάτη. Πενταήμερη αποβολή. Φεύγω αντίο. Δεν θα σε δω ποτέ. Όχι, είμαι ο διευθυντής. Γεια, τι έγινε, ήρθα να ελέγξω τι Ο έχει γίνει. διευθυντής. Τι έγινε. Όπως θα ξέρετε. Η ψωνάρα ήρθε εδώ, παίζε μάγισσα. Στη τσάντα της είχε μόνο κραγιόν, καλλιτικά σκιές και όλα τα άλλα. Ήρθε ο μάγκας με κινητό στο σχολείο και πατίνι και γυαλιά και καπέλο. Ήρθε η κανονική μετά από 500 απουσίες. Γεια σου.